Γεια σας, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε αυτό εδώ, το προϊόν. Το είχαμε δει σε ένα προηγούμενο unboxing. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Στο σπίτι που είμαστε έχουμε μια μεγάλη τζαμαρία, στην οποία δεν φτάνουμε απ' έξω να καθαρίσουμε το τζάμι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να ανέβουμε σε σκάλα και ότι είναι επίφοβο από άποψη μη γίνει κανένα ατύχημα. Έψαχνα λοιπόν καιρό να πάρω ένα σύστημα καθαρισμού, έτσι ώστε να μπορώ να καθαρίζω και απ' έξω τα τζάμια και να τα φτάνω με ασφαλή τρόπο. Ενώ κοίταζα στο ίντερνετ για διάφορους τρόπους, εκείνο το λάστιχο το οποίο από τη μία είναι το αφρολέξ και από την άλλη είναι το λάστιχο για να καθαρίσεις, σαν αυτό που έχουν στα βενζινάδικα, δεν θα βόλευε. Γιατί πάλι το κοντάρι δεν θα μπορέσεις να το έχεις ίσια. Κατέληξα σε αυτό εδώ το προϊόν. Υπάρχουν τρία διαφορετικά είδη. Το πρώτο είδος είναι για μονό τζάμι. Το δεύτερο είναι για διπλό τζάμι και το τρίτο είναι για τριπλό τζάμι. Εγώ πήρα αυτό, το βρήκα στο GearBest. Τώρα δεν ξέρω αν κάνει και για διπλό τζάμι ή για τριπλό, όμως κατέληξα σε αυτό. Έχει διάφορα, έχει τρίγωνα σε αυτή τη μορφή, έτσι ώστε να πηγαίνει να βολεύει στις γωνίες, έτσι. Να, θα κάνω εδώ στην οθόνη το παράδειγμα. Το τρίγωνο όμως είχε ένα δεκάρικο και λέω αξίζει. Το έψαξα λίγο, δεν είδα και πολύ καλές κριτικές και κατέληξα σε αυτό εδώ, που ναι μεν είναι σε αυτή τη μορφή, αλλά πιάνει και μεγαλύτερη επιφάνεια. Δηλαδή το τρίγωνο ήταν ένα τόσο, ας πούμε, που είχε σφουγγαράκι εδώ και το λάστιχο εδώ. Μετά από αυτή την εισαγωγή πάμε να ανοίξουμε και το προϊόν για το οποίο μιλάμε. Ένα σακουλάκι έτσι έρχεται, θα το είδατε και στο unboxing. Λοιπόν, πάμε να το βγάλουμε. Λέει κάτι το σακουλάκι ιδιαίτερο. Fire Engine Red. Made in China, τίποτα το ιδιαίτερο. Εδώ έχει πανάκια τα οποία είναι πανάκια μικροϊνών και εδώ έχει βελκρό το οποίο πάει και κολλάει επάνω. Θα το δούμε. Καταρχάς αυτό εδώ είναι μαγνητικό. Αυτό εδώ είναι από στάτης που έρχεται και μπαίνει εδώ και εδώ για να το αποθηκεύεις. Να μην είναι κολλημένα αυτά και χαλάνε τα λάστιχα. Γιατί έχει λάστιχα εδώ. Βγάζουμε το ένα, βγάζουμε και το άλλο, βγάζουμε τον αποστάτη στην άκρη και τι βλέπουμε εδώ. Αυτά εδώ δεν είναι κουμπάκια όπως φαίνονται. Εδώ βλέπουμε, εδώ πρέπει να είναι οι μαγνήτες. Εδώ βλέπουμε τα βέλκρο που πάνε και κολλάνε τα πανάκια μικροϊνών. Εδώ βλέπουμε ότι έχει ένα σκίσιμο. Αυτό θα το δείξω στο GearBest και αναλόγως θα πράξουν αυτοί. Θα δούμε, να το προσέχουν κιόλας. Δεν νομίζω να είναι τόσο κακό. Καταρχάς αυτά εδώ αλλάζουν από ό,τι βλέπω. Είναι συρταρωτά και αλλάζουν. Αλλά όμως πρέπει να έρθει άρτιο το προϊόν. Και αυτό εδώ έχει σκίσιμο, που σημαίνει ότι δεν θα καθαρίζει ενδεχομένως καλά τα τζάμια. Λοιπόν, το ένα έχει και σκινάκι, το οποίο έχει και αυτό το κρυκάκι εδώ. Αυτό το κρυκάκι είναι για να το περνάς στο χέρι σου, έτσι, έτσι ώστε αν τύχει κατά λάθος και ξεκολλήσει από τη μία μεριά, από τη μέσα, αυτό το μεγάλο πάει από μέσα και το μικρό πάει απ' έξω στο τζάμι. Αν τύχει και ξεκολλήσει το ένα με το άλλο, να μην πέσει κάτω αυτό που είναι απ' έξω, να κρεμαστεί και να το μαζέψεις. Όπως καταλαβαίνετε, το ένα κολλάει από τη μέσα μεριά και το άλλο από την έξω. Ωραία, ισχυρός είναι ο μαγνήτης. Εντάξει, δεν ξεκολλάει εύκολα. Από εδώ, για. Εδώ νιώθω και το τραβάει. Να το. Είναι ισχυρός ο μαγνήτης, παιδιά. Οκ. Okay. Για να δούμε τώρα εδώ. Έχει και αυτό το πανάκι των μικροϊνών. Αυτό από ό,τι έδειχνε σε κάτι βιντεάκι, άρχισε και το κολλάς εδώ για να κάνεις στεγνώματα με αυτό. Δεν ξέρω κατά πόσο θα βολέψει, αλλά οκ. Okay. Εντάξει, θα το δούμε. Έδειχνε βίντεο το οποίο ψεκάζουνε σαπούνι με νερό και έρχεσαι τώρα φαπ φαπ και το καθαρίζεις. Τώρα εγώ θα δοκιμάσω με Άζαξ, αν γίνει. Αν δεν γίνει, θα δοκιμάσω με σαπούνι με νερό, που πιθανότατα να γλιστράει περισσότερο. Θα προσπαθήσω να τραβήξω και ένα βίντεο να δείχνω πώς καθαρίζει και αν κάνει δουλειά και αν ακολουθεί το απ' έξω τη φορά του από μέσα. Και θα δοκιμάσω και σε διπλό τζάμι, αν δηλαδή κάνει αυτό για διπλό τζάμι και για μονό. Αυτό είναι το προϊόν, παιδιά. Θα το δοκιμάσω. Αν μπορέσω, θα τραβήξω και βίντεο. Ποιοτικά καλό φαίνεται. Εκτός από αυτή εδώ την ατέλεια, είναι θέμα του GearBest. Λοιπόν, πώς δουλεύει τώρα αυτό? Αφού έχεις περάσει στο χέρι σου το δαχτυλίδι, αυτό το οποίο είναι η ασφάλεια για το εξωτερικό σε περίπτωση που ξεκολλήσει το ένα με το άλλο και σου πέσει από κάτω, έρχεσαι τώρα εδώ
και κολλάς το ένα απ' έξω και το άλλο από μέσα. Εμένα, όπως βλέπετε εδώ, είναι μονά τα τζάμια. Βέβαια, πρέπει να το έχεις ψεκάσει είτε με σαπουνό νερό είτε με καθαριστικό τζαμιών. Εγώ το έχω ψεκάσει, θέλει λίγο μπόλικο να είναι, έτσι. Βάζεις το εξωτερικό και μετά από μέσα έρχεται και κολλάει το εσωτερικό. Έτσι δηλαδή. Εδώ και εδώ. Να το. Αυτό είναι. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Και έχεις και την ασφάλεια το κορδονάκι εδώ πέρα. Εγώ θα το βάλω στο άλλο χέρι τώρα για να μπορέσω να τραβάω και με το ένα χέρι, να τραβάω και με το άλλο να κρατάω. Λοιπόν, και έρχεσαι και σηκώνεις. Βλέπεις, έχεις την ασφάλεια, θέλει λίγο απαλά. Έρχεσαι και σηκώνεις, το πηγαίνεις, έτσι, βλέπεις, γυρνάει, πας εδώ, στην άλλη άκρη, τραβάω βίντεο κιόλας, λίγο θα με συγχωρέσετε για τη λήψη, κατεβάζεις, το βλέπεις πως το κάνει, έρχεσαι εδώ, γυρνάς, ανεβάζεις, γυρνάς, κατεβάζεις, και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τώρα όμως, εδώ τι γίνεται. Βλέπεις ότι μου έχει αφήσει κάποιες γραμμές. Εδώ αν θέλεις, έρχεσαι, βλέπεις πως το πάω, βολίδα. Τσακ, τελείωσες. Και έρχεσαι. Τώρα για να τα κάνω εγώ αυτά τα τζάμια απ' έξω, χρειάζομαι σκαλάκι. Λοιπόν, παίρνεις το εξωτερικό, τα ξεκολλάς. Και αν βλέπεις εδώ, έχει βέλκρο. Τι κάνεις με αυτό? Σου δίνει μαζί, όπως είδαμε και στο unboxing, πανάκια. Τα οποία είναι πανάκια μικροϊνών. Τα βλέπεις? Αυτό. Και κολλάς ένα στο ένα, ένα στο άλλο. Και πώς γίνεται τώρα? Για να κάνεις, ας πούμε, να πάρεις τα πολλά νερά ή τα πολλά σαπούνια, ξέρω, ανάλογα τι έχεις βάλει. Λοιπόν, εγώ θα το κάνω τώρα να το δείτε. Έρχεσαι, κολλάς εδώ, έτσι, εντάξει, και το πηγαίνεις σιγά σιγά επάνω και σφουγγίζει τα πολλά νερά και σου βγάζει και τις γραμμές που τυχόν έχεις αφήσει. Λοιπόν, τώρα ο μαγνήτης έχει αδυνατήσει γιατί παρεμβάλλεται ενδιάμεσα το πανάκι. Πάμε σιγά σιγά, κάνουμε τη στροφή μας. Βέβαια είναι δυνατός ο μάγνητης, βλέπεις ότι μου ανοίγει και το τζάμι τώρα που πάω να κάνω τη στροφή. Τέλος πάντων, και έρχεσαι εδώ, τσακ, και παίρνεις ό,τι τυχόν έχεις αφήσει. Και να σου ξεκολλήσει δεν υπάρχει φόβος, γιατί είναι το σκοινάκι, κρατιέται από το χέρι σου. Μπορείς να το βάλεις εδώ στο χέρι, έτσι, μπορείς να το κρεμάσεις, ξέρω εγώ, αν έχεις κάτι από μέσα. Ποιο είναι το θετικό αυτού νου? Το θετικό είναι ότι καθαρίζει πολύ εύκολα, δυσπρόσιτα σημεία. Δηλαδή, εγώ για να το κάνω αυτό, χρειάζομαι σκαλάκι, που σημαίνει ότι θα κρεμαστώ με φόβο μην πέσω και τίποτα, παραπατήσω κτλ. Επίσης σου δίνει αυτά τα πανάκια. Το αρνητικό τώρα, πρέπει λίγο να προπονηθείς. Δηλαδή να μάθεις λίγο πού να το στρίβεις για να κάνεις και τις γωνίες, έτσι. Πρέπει να μάθεις λίγο πού να το στρίβεις και να το πηγαίνεις ανάλογα, δηλαδή να δεις και το πού τραβάει και το πού δεν τραβάει, για να μην σου φύγει. Μην ξεκολλήσεις και φύγει. Και σε παιδεύει, μετά ψαρεύεις το εξωτερικό για να το ξανακολλήσεις. Επίσης, το συγκεκριμένο είναι για μονό τζάμι, έτσι. Σε διπλό που το δοκίμασα δεν κολλάει. Όμως, κάτσε να το ξεκολλήσω, δεν φοβόμαστε, έχουμε το σκοινάκι. Λοιπόν, κάτσε να το ξεκολλήσω. Εδώ πέρα είναι υποδοχή για τους μαγνήτες. Δεν ξέρω αν αυτό βγαίνει και μπορείς να του βάλεις πιο ισχυρούς μαγνήτες. Έτσι, για να μπορέσεις να καθαρίσεις και διπλό τζάμι. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε, πολύ εξυπηρετικό, εμένα με έχει βολέψει, αρκεί να το μάθεις λίγο, θέλει λίγο να το μάθεις. Νομίζω ότι το είδαμε το προϊόν, για οποιαδήποτε απορία ξέρετε τώρα, σε σχόλια από κάτω, ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε. Επίσης, είδαμε ότι σου δίνει και τον αποστάτη που μπαίνει εδώ, για να μην βρίσκουν τα λάστιχα μεταξύ τους, πράγμα που οι βλάκες του GearBest τους βρήκε λάστιχο με λάστιχο και κάπου έχει κοπεί το ένα. Τέλος πάντων, αυτό το βρήκαμε, πήραμε refund γι' αυτό. Γιατί είναι ζημιά, έτσι. Λοιπόν, κάτσε να το ψαρέψουμε. Λοιπόν, να το και το άλλο. Εδώ. Έτσι. Αυτό είναι λοιπόν το προϊόν. Θα τα πούμε και στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά.